Γεια σας παιδιά, είμαι ο Mr. Hermes και σήμερα θέλω να σας κάνω μια μικρή ανακοίνωση. Να σας πω ότι θα πάρω καινούργιο υπολογιστή. Έχουν ήδη έρθει η μητρική, ο επεξεργαστής και το κουτί. Το PC θα είναι έτοιμο περίπου σε ένα μήνα, γιατί πρέπει να μαζέψω να συγκεντρώσω κάποια χρήματα ακόμη. Και ναι, οπότε μέχρι τότε θα κάνω ένα quit, δηλαδή δεν θα κάνω βίντεο για ένα μήνα. Ωραία. Και θα κάνω βίντεο μόνο όταν έχω το PC, το καινούργιο. Και αυτά τα βίντεο όλα που έχω τώρα δεν θα γίνουν σήμερα απόρριτα. Δηλαδή θα τα κάνω απόρριτα να μην μπορείτε να τα δείτε και να μπορώ να τα δω μόνο εγώ. Αυτό. Ωραία, αυτό ήταν το κύριο που ήθελα να σου πω. Το κύριο πράγμα. Ότι θα κάνω ένα quit στο κανάλι για ένα μήνα περίπου. Εντάξει, αυτό δεν έχω και κάτι άλλο. Μόνο γι' αυτό έκανα το βίντεο. Εντάξει παιδιά, ναι. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, ένα subscribe και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!